διοίκηση. Έχουμε μόνο υποχρεώσεις εμείς, δικαιώματα έχουμε, ρωτάω. Να ανοίξω μια παρένθεση και να μιλήσω λίγο για τη Μαυροπηγή. Η Μαυροπηγή σήμερα υπάρχει στο χάρτη. Μπορεί να μου πει κάποιος πού είναι το χωριό της Μαυροπηγής. Δεν υπάρχει. Η ΔΕΗ ήθελε το ρηχείο, το πήρε το χωριό, το αποζημίωσε όπως ήθελε. Με τα λεφτά που ήθελε, τώρα δεν υπάρχει χωριό. Το παλιό έχει καταστραφεί, ερημώθηκε, καινούργιο δεν υπάρχει. Ποιος φταίει, φταίνει οι κάτοικοι, γιατί δεν διαλέξανε, ξέρω εγώ, τοποθεσία. Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Να καταγγείλω και να αναφέρω. Είχε προκύψει ένα θέμα όσον αφορά το εξασθενές χρώμιο. Μοναδικό, ίσως δεύτερο θέμα, ξανά γίνει στην Ελλάδα, όσον αφορά το πόσιμο νερό. Αναζητήθηκαν ευθύνες. Έγινε μια μελέτη με το ΑΠΙΘ από την αυτοδιοίκηση Κοζάνης και την περιφέρεια και έβγαλε κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Την επόμενη μέρα η ΔΕΗ, χωρίς να ενημερώσει την τοπική κοινωνία, είχε παραγγείλει κρυφά δικιά της μελέτη από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, η οποία μας παρουσιάστηκε και μας είπε τα ακριβώς αντίθετα. Εδώ τα πανεπιστήμια, τα δύο κορυφαία στη χώρα, μας λένε ότι αυτό είναι νερό και το άλλο μας λέει ότι αυτό είναι πόμονο. Και εμείς καθόμαστε στη μέση και μεγαλώνουμε παιδιά, δίνοντάς τα να πιούνε δηλητήριο. Και δεν μπορούν να αποφασίσουν. Και επίσης η καταγγελία έχει να κάνει με το εξής. Γιατί η ΔΕΗ δεν είχε ενημερώσει τότε ότι κάνει μελέτη για εξασθενές χρώμιο χωρίς να την κατηγορήσει κανένας, από μόνη της αυτοκατηγορήθηκε. Γιατί την παρουσίασε μια ημέρα μετά, μάλλον ανακοινώθηκε ότι έχει κάνει μελέτη, μετά την παρουσίαση του ΑΠΙΘ. Και γιατί δεν μας έδωσε και το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και η ΔΕΗ που ήταν εντολές, να το πω έτσι, τα στοιχεία αυτής της μελέτης. Γιατί δεν είμαι επιστήμονας, από ό,τι γνωρίζω όμως πρέπει αυτά τα στοιχεία και η μεθοδολογία να δίνεται στους άμεσα ενδιαφερόμενους. Κοιτάξτε. Δεν μιλάμε για τώρα, μιλάμε εδώ 30 χρόνια έτσι. Εγώ μεγάλωσα βλέποντας καμινάδες και οι συμμαθητές μου και τώρα τα παιδιά στο σχολείο, αν ο δάσκαλος τους βάλει ένα θέμα να κάνουν μια ζωγραφιά, ζωγραφίζουν καμινάδες που βγάζουν μαύρο καπνό. Οι δάσκαλοι μας τα λένε αυτά. Εδώ και 30 χρόνια η ΔΕΗ απαξιώνει, κάνει αναγκαστικές επανορθώσεις. Η περιοχή υποβαθμίζεται, δεν υπάρχει καμία αγοραστική αξία, δεν μιλάμε για τώρα, 30 χρόνια. Παίρνει τα χωράφια μας τα οποία τα καλλιεργούσαμε και ζούσαμε, τα μισά τα πήρε, τα άλλα μισά μας τα άφησε. Αλλά οι διοικήσεις που είχαμε να ποτίσουμε τα χωράφια μας στερέψανε. Και δεν στερέψανε γιατί δεν υπήρχαν νερά, στερέψανε γιατί τα ορυχεία κατέστρεψαν τις γεωτρήσεις. Άρα ο αγρότης μας, από τη μία του πήραν τα χωράφια και από την άλλη του κατέστρεψαν και την γεώτρηση. Και από την άλλη, δυστυχώς, τα προϊόντα μας είναι τα καλύτερα, λέω εγώ. Δυστυχώς όμως είναι δύσκολο να πουληθεί στην αγορά. Γιατί είναι κάτω από τις καμινάδες, αλλά είναι τα καλύτερα, ξαναλέω. Δεν τα υποβαθμίζω και ποτέ δεν αποδειχτεί ότι έχουν πρόβλημα. Αλλά επίσης ένας νέος άνθρωπος πώς θα δουλέψει και πού θα δουλέψει. Και να πάει να ξεκινήσει τώρα μια επιχείρηση να κάνει τι, να γίνει αγρότης ή κτηνοτρόφος, όταν αύριο μεθαύριο δεν ξέρει αν θα του πάρουν τα χωράφια του και να κάθεται να κοιτάει τις εγκαταστάσεις του, να τις κάνει τι. Άρα εκεί πέρα υπάρχει πρόβλημα. Θα μου πείτε βέβαια. Θα μου πείτε βέβαια. Είναι απόλυτα σεβαστά, ειλικρινά το λέω, αλλά όμως είναι λίγο και εμείς περιμένουμε να γράψουμε, να στείλουμε κτλ. Αν είναι λίγο πιο σύντομα, αν είναι δυνατόν, για να ξεκινήσει η συνέντευξη. Θέλετε να μάθετε τι είναι, κύριε, συγγνώμη. Ναι, αλλά ο πρόεδρος, μάλιστα, ο πρόεδρος. Μπορείτε να μας καλέσετε σε μια συνέντευξη. Μάλιστα, σε μια ξεχωριστή συνέντευξη. Κατάλαβα, ο πρόεδρος. Ο πρόεδρος έχει όλη τη δυνατότητα να δώσει συνέντευξη όποτε θέλει, όπου θέλει και μάλιστα, επιτρέψτε μου κύριε, και μάλιστα ο πρόεδρος μιλάνε τα έργα του και μιλάει όλο αυτό που ελέγχει μέρα νύχτα. Εμείς το ακούμε, δεν το ακούτε εσείς. Το εργοστάσιο Βούης μιλάει, ο πρόεδρος μιλάει. Ελάτε να το ακούσετε, ελάτε να το μυρίσετε, ελάτε να το πιάσετε. Ορίστε. Πέστε μας τι ζητάτε. Λοιπόν, ακούστε.